Γεια σας παιδιά, είμαι ο ChocoPlays MC και αυτό είναι ένα ακόμη βίντεο από το Supercraft Bros που έχουμε να κάνουμε πάρα πολύ καιρό. Και σε αυτό το επεισόδιο θα είμαστε το Creeper, που πάντα έλπιζα να μην έρθει ποτέ αυτή η μέρα γιατί το μισό του Creeper, και από ό,τι φαίνεται διαγωνιζόμαστε από ένα Silverfish. Πάντα υπάρχουν Silverfish στο map. Πάντα θα υπάρχει και ένα Creeper. Ένα Silverfish, δύο Silverfish και ένα Creeper από ό,τι φαίνεται. Έτσι δηλαδή νομίζω. Δεν μου αρέσει καθόλου να παλεύουμε Creeper, γιατί δεν ξέρω γιατί, απλώς δεν μου αρέσει. Τέλος πάντων, αγωνιστούμε για σήμερα. Έχουμε καιρό να κάνω βίντεο. Βασικά έχω καιρό να κάνω βίντεο σε Supercraft Bros. Ξέρω, συγγνώμη. Έκανα δύο βίντεο στο Gravity από τη Gravity και είμαι χάλια στο parkour και αυτό να λέγεται. Oh my, κόμιξα. Come on get me noob. Είναι πιθαμένος. Έλα τώρα. Λοιπόν, ξέρω, βαρεθεί λίγο και γι' αυτό αποφάσισα να κάνω το βίντεο. Δηλαδή δεν είχα τίποτα άλλο να κάνω. Μιλούσαμε το Royal της Skype, αλλά έκλεισε. Δυστυχώς έπρεπε. Τέλος πάντων. Και βαριόμουν, δεν είχα τίποτα να κάνω. Και έτσι αποφάσισα να κάνω βίντεο Supercraft Bros. Δυστυχώς το θυμήθηκα. Έχω μόνο 3.5 hearts left. Δεν με ακούτε πολύ δυνατά λόγω επειδή είμαι λίγο άρρωστος και η φωνή μου δεν είναι καλά. Τέλος πάντων δεν με πειράζει όμως και γι' αυτό δεν είναι λόγος αυτός να συνεχίσω να κάνω βίντεο. Βασικά είναι λόγος, αλλά δεν ξέρω αν θα σταματήσω. Δεν νομίζω ότι θέλω. Τέλος πάντων δεν μιλάμε. Λοιπόν. Oh my. Oh no. Τι. Όχι. Όχι. Αυτό δεν είναι καλό. Για να φανταστεί τι έγινε. Τι το έχω φανταστεί τι έγινε. Ποντίκι θέλει η μπαταρία του ποντικιού μου. Και το εκεί είναι στο laptop. Oh fuck. Κάνω. Έλα για λίγο ακόμη, σε παρακαλώ. Έλα τώρα. Really? Ένα λεπτάκι. Γεια σας παιδιά και πάλι. Γύρισα και έφτιαξα το πρόβλημα με το ποντίκι. Ευτυχώς. Δηλαδή δεν ήθελα να σταματήσω το βίντεο. Και θα παίξουμε ακόμη ένα από ό,τι φαίνεται. Ναι. Στο Nether. Είναι τα δύο χειρότερα μου. Δεν μπορώ να κάνω τα είναι δηλαδή τέλος δεν γίνεται πραγματικότητα. Όχι ζόμπι, please. Γιατί ζόμπι? Ζόμπι είναι ένα από τους αγαπημένους μου χαρακτήρες.
here, baby. Superior. Oh yeah, Christian. It catch fire. Hunger Games catching fire, you fucking idiot. Teraz padam. No, no, what the? Oh, someone, oh my god. Freaking zombie. How you dare? Come on. What the? Maldito squeak. See you. Fuck. Yes, Blaze. Fanta. Yeah. Oh, die! Toch die balk even opzetten. Die, noob! Die, what the fuck? Okay. What the? Come on, dude! Let me kill you! What the? Now. Oh my god, are you kidding me? Josh, buddy. Oh, shit. Oh, and the PS. It's a come. Come, it's a come. Okay. Палец toch als op dit stukje. Come on, oh my. Dead? Dead? Dead are you? Are you dead? Okay, you must. Okay, that's a plug. Oh. Here you are, huh? Take my TNT everywhere! Oh my god. No, I didn't need to do. Oh my god. Yeah. Wow. Look at this knockback. Uh-huh. See, love you. Okay. Swagger. Very color. Okay. Suck my head. Come out, me bride, you will die. Oh. Uh-oh. Oshi. The Pascala. Oh my god, I didn't die. Like a boss. What? Yes! I win that. Yeah, I win that. Yeah, I win that. Yes.
Yeah, yes, I win that. Μάλλον θα βγήκε. Θα φοβότανε. 50 gems, παιδιά θέλουμε άλλα 9 gems και παίρνουμε TNT. Υπομονώ. Τα λέμε την επόμενη φορά.